Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά στο κανάλι μας. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ χαρούμενη μέρα για μένα. Γιατί πριν από 4 χρόνια ακριβώς, 29 Ενδεκάτου του 2020, ξεκίνησα αυτό το κανάλι. Η χαρά λοιπόν και η συγκίνησή μου είναι μεγάλες και οι δύο, γιατί μέσα σε αυτά τα 4 χρόνια κάναμε μία πάρα πολύ όμορφη διαδρομή, με στηρίξατε πάρα πολύ και είμαι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό φυσικά. Και εύχομαι και ελπίζω όσο μου επιτρέπει ο Θεός να είμαι κοντά σας. Να συνεχίσουμε αυτήν την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Γιατί έτσι ακριβώς σας νιώθω. Και σαν οικογένειά μου. Σε ένα μεγάλο βαθμό. Όπως ακριβώς λέω και στο άλλο κανάλι και ελπίζω ότι θα γίνουμε μία οικογένεια καρδιάς. Αργότερα θα αναρτήσω τους διαγωνισμούς. Δηλαδή, θα κάνω δώρα φυσικά, έτσι. Λοιπόν, αν και συνήθως γίνεται το αντίθετο. Όταν κάποιος έχει γενέθλια, του κάνουμε εμείς δώρα. Όμως, σήμερα θα σας κάνω εγώ δώρα. Λοιπόν, δεν έχω ξεχάσει ότι δεν έχω ανεβάσει τον νικητή ή την νικήτρια του προηγούμενου μήνα, όπως το κάνω κάθε μήνα. Απλώς άφησα να τα συνδυάσω και θα τα ανεβάσω όλα μαζί αργότερα. 4 χρόνια λοιπόν κλείνουμε και θα κάνω δώρο 4 ανοίγματα σε όποιους τυχερούς από εσάς. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους εννοείται. Τα οποία θα είναι μία ερώτηση. Έτσι επειδή είναι 4 συν 1 που είναι του προηγούμενου μήνα. Εντάξει. Λοιπόν, μία ερώτηση και εύχομαι και ελπίζω ότι θα πάρετε τα δώρα αυτά όσες ή όσοι πραγματικά τα χρειάζεστε. Και όπου μπορώ να βοηθήσω πάντοτε το κάνω με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και αγάπη. Είμαι η Εύα, σας το είπα. Δεν σας το είπα. Σήμερα έχω να πω πάρα πολλά. Λοιπόν, είμαι η Εύα. Και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων και το λέω και το εννοώ. Δεν το λέω έτσι, δεν λέω λόγια του αέρα, δεν το συνηθίζω άλλωστε. Σαν άνθρωπος είμαι απόλυτα ειλικρινής και πιστεύω ότι όσες και όσοι είστε κοντά μου καιρό, έτσι και χρόνια, κάποιες κοπέλες και χρόνια, το ξέρω, θα έχετε καταλάβει ότι είμαι ένας απόλυτα ειλικρινής άνθρωπος. Γιατί ο χαρακτήρας του ανθρώπου δεν αλλάζει. Είναι κάπως έτσι είναι. Τελείωσε. Λοιπόν, οπότε πραγματικά είμαι απέραντα ευγνώμων για την αγάπη σας, για τη στήριξή σας όλα αυτά τα χρόνια. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και υπενθυμίζω για μία ακόμη φορά ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα σε όλους σας. Βασικά μπορεί και σε κανέναν απόλυτα να μην ταιριάζουν, έτσι είναι, το θεωρώ πάρα πολύ λογικό. Το θέμα είναι ότι μπορεί να ταιριάζει η ιστορία, ναι, αλλά δεν ξέρουμε αν θα είναι το ίδιο αποτέλεσμα, οπότε ούτε να στεναχωριέστε, ούτε να χαίρεστε. Κρατάτε αυτά που σας αρέσουν, αυτά που σας ταιριάζουν και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας
τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι το link του καινούριου καναλιού για όποια ενδιαφέρεται να κάνει εγγραφή και αμέσως παρακάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Βέβαια, όπως θα προσέξατε, γιατί δεν κρύβονται κιόλας, είναι τεράστιες, έχουμε αλλαγές, έτσι έχω πάρει πραγματάκια πάρα πολλά, μπαίνουμε κι εμείς σε εορταστικό κλίμα και βέβαια επειδή εδώ είναι ένα παιδάκι μου και σήμερα γίνεται και 4 χρονών, εννοείται ότι έχω πάρει πάρα πολλά πραγματάκια. Ξεκινάμε με τις κολοκύθες. Έχω μια ιδιαίτερη αγάπη και αδυναμία στις κολοκύθες, μα πολύ μεγάλη αγάπη. Όταν τις βλέπω τρελαίνομαι. Λοιπόν, οπότε σήμερα θα επιλέξετε κολοκύθα. Και βέβαια έχει και ένα συμβολισμό η κολοκύθα, έτσι, γιατί όταν την κόψουμε μέσα έχει τόσους πολλούς σπόρους. Και σαν το ρόδι κάπως είναι καλοτυχία κλπ. Οπότε θα επιλέξετε, να πω το θέμα βέβαια, ναι, που δεν το έχω πει ακόμα, κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή για τους κυρίους της παρέας μας. Λοιπόν, έχουμε τη χρυσή κολοκύθα, τη λευκή κολοκύθα και τη σωμών. Οπότε επιλέγετε ό,τι θέλει ο καθένας σας, ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας χτύπησε στο μάτι, ό,τι σας είπε το ένστικτό σας και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη χρυσή κολοκύθα, το πρώτο μας άνοιγμα, anyway, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε, ποιος είναι αυτός που σε σκέφτεται συνέχεια ή ποια είναι και βασανίζεται. Ας πρόσεχε για να μην βασανίζεται. Κάποτε πρέπει να μάθουμε να είμαστε έντιμοι απέναντι στους ανθρώπους. Αν μη τι άλλο. Μάλιστα, λοιπόν, κάρτα βάσης έχουμε το βασιλιά σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Πέρα από αυτό όμως είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της δικαιοσύνης, εξουσιάζει με το ξύφος του. Έτσι, αυτό είναι το πιο δυνατό του σημείο. Το συναίσθημα το αφήνει στην άκρη γιατί θεωρεί ότι δεν πρέπει να το εκφράζει, όχι ότι δεν έχει, απλώς βάζει μπροστά τη λογική. Και φυσικά μπορεί να ταιριάζετε ζωδιακά εδώ με την πρώτη κάρτα βάσης ή μπορεί να έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά ως άνθρωποι. Φυσικά επειδή μία φιγούρα στην ταρό μπορεί να δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση, είναι πολύ πιθανό να επιθυμείτε να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση. Γιατί και αυτό σημαίνει ο βασιλιάς σπαθί, έτσι, ότι δηλαδή μία κατάσταση που είναι κάπως ξεκαθαρίζει πάρα πολύ ωραία. Και ας ελπίσουμε ότι θα ξεκαθαρίσει γενικώς όλη η κατάσταση, ό,τι σας ταλαιπωρεί και όποιες αμφιβολίες έχετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 7 κούπα. Το 7 κούπα είναι μία κάρτα που αναφέρεται σε πολλαπλές σκέψεις, σε προβληματισμούς, σε πολλαπλές επιλογές επίσης. Είναι μία κάρτα η οποία απαιτεί την προσοχή σας γιατί πολλές φορές είναι και η κάρτα της ονειροπόλησης. Έχει τον τίτλο «Ο άρχοντας της απατηλής ευτυχίας» ή της απατηλής επιτυχίας. Άρα λοιπόν γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, ούτως ώστε να μπορείτε να διακρίνετε με πολύ μεγάλη καθαρότητα τι είναι εφικτό και τι είναι ανέφικτο. Γιατί μπορεί να υπάρχουν παγίδες. 8 σπαθί.
Το 8 σπαθί είναι μια κάρτα πάντοτε δύσκολη, γιατί αναφέρεται σε εγκλωβισμούς, σε καταστάσεις που μπορεί να δημιουργούν, εν πάση περιπτώσει, την αίσθηση της ασφυξίας, ότι βιώνετε κάτι πολύ δύσκολο από το οποίο νιώθετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Η κάρτα, επειδή είναι οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, σίγουρα λέει ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Το θέμα είναι ότι πρέπει να το πιστέψετε πρώτα απ' όλους εσείς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για όποιο βήμα στη ζωή μας. Πρέπει πρώτα εμείς να πιστεύουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται, ποιος είναι αυτός που σε σκέφτεται συνέχεια ή πια για τους κυρίους της παρέας και βασανίζεται. Λοιπόν, ακόλουθος πεντάκτηνο. Κρίση. Σελήνη. Δικαιοσύνη. Τι έγινε ρε παιδιά? Όλες οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας μπήκαν στη σειρά για εσάς. Λοιπόν, 5 μπαστούνι. Ζόρια τα πράγματα από την άλλη πλευρά, παιδιά. Πολύ ζόρια όμως. Και 9 σπαθί. Έχουμε 100% επιβεβαίωση στο ερώτημά μας ότι κάποιος σε σκέφτεται πάρα πολύ και βασανίζεται. Τώρα, για πάμε να δούμε. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Ο ακόλουθος πεντάκτηνο έχει και τον τίτλο «Ο μαθητής» και πάντοτε οι ακόλουθοι όπως και οι άσοι αναφέρονται σε καινούρια ξεκινήματα, τα οποία βέβαια πάνε με πάρα πολύ άργους ρυθμούς, γιατί έχουμε πεντάκτηνα. Και βέβαια αυτή είναι και η συμβουλή της κάρτας. Τώρα θα μου πείτε δεν σας αφορά, μιλάμε για κάποιον άλλον άνθρωπο ο οποίος θέλει να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα. Τώρα με ποιον θέλει να είναι αυτό το καινούριο ξεκίνημα? Θεωρώ ότι έχει συνειδητοποιήσει πως πιθανότατα σας έχει αδικήσει πολύ και υπάρχει περίπτωση να θέλει να ζητήσει και συγγνώμη. Τι καλά που θα ήταν. Η κάρτα της Σελήνης όμως μπορεί να μας υποδεικνύει αφενός ότι ίσως υπάρχουν και ψυχολογικά προβλήματα ή τουλάχιστον αν μη τι άλλο ψυχικά τραύματα, φοβίες, μυστικά, ψέματα, πολλά τέτοια υποδεικνύει η κάρτα της Σελήνης. Και η δικαιοσύνη ενισχύει αυτά που σας είπα εδώ με την κρίση, ότι είναι πολύ πιθανόν να έχει μετανιώσει για κάτι αναφορικά με τη συμπεριφορά του ή με τη συμπεριφορά σας, ή να θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει, αλλά παρόλα αυτά νιώθει ανταγωνισμό, παιδιά. Δεν ξέρω γιατί νιώθει ανταγωνισμό. Μήπως έχετε μπει σε μια άλλη σχέση και αυτός είναι ο λόγος που νιώθει έτσι? Είναι και αυτό πολύ πιθανό. Ή μπορεί γενικά να είναι ένας τέτοιος χαρακτήρας, γιατί συνήθως ανταγωνιστικά νιώθουν οι άνθρωποι που δεν είναι και πολύ καλά με τον εαυτό τους, έτσι, που είναι ανασφαλείς άνθρωποι. Οπότε μπορεί και από μόνος του ή μόνη της, χωρίς να υπάρχει λόγος αντικειμενικός, να νιώθουν ανταγωνιστικά και ότι θέλουν να έχουν την πρώτη θέση στην καρδιά σας κλπ. Κλπ. Το 9 σπαθί λοιπόν, που είναι η τελευταία κάρτα που άνοιξα, μας μιλά για άγρυπνες νύχτες, για βασανιστικές νύχτες μπορώ να πω, γιατί είναι όλες αυτές οι ατέλειωτες σκέψεις που κάνει ένας άνθρωπος όταν αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα και πραγματικά δεν μπορεί να βρει τη λύση και αναλύει, μεγενθύνει, κάνει φανταστικούς διαλόγους, εξετάζει κάθε περίπτωση, τι θα είχε γίνει αν εκείνο, αν το άλλο, αν το παράλληλο.
μία υπερανάλυση και ανάλωση εαυτού, διότι μέσα από αυτό, μέσα από την υπερανάλυση και την αϊπνία και την ταλαιπώρια, κανένας ποτέ δεν μπόρεσε να βρει λύση, έτσι. Τη λύση τη βρίσκουμε μόνο όταν πάρουμε απόφαση να δράσουμε, να κάνουμε κάτι. Να ζητήσουμε αυτό το περίφημο συγγνώμη όταν έχουμε αδικήσει κάποιον. Οπότε λοιπόν σίγουρα υπάρχει κάποιος που σας σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Θα δούμε αν θα υπάρξει κάποια άλλη εξέλιξη, θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα, αλλά να πω λίγο ζώδια. Η κάρτα της Σελήνης έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων και η κάρτα της δικαιοσύνης έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Αυτά τα δύο ζώδια έχουμε εδώ. Θα μπορούσα να πω και τα 3 ζώδια της Γης βεβαίως εδώ με τον ακόλουθο της Γης και μέχρι εκεί. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Τώρα να πω ότι το περίμενα, δεν το περίμενα. Δεν την περίμενα αυτή την κάρτα με τίποτα. Θεωρώ, έχουμε και το ζώδιο του καρκίνου στην παρέα μας τώρα, με τη Βασίλισσα Κούπα. Θεωρώ λοιπόν ότι αν μη τι άλλο, έτσι, γιατί εντάξει δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, ούτε να σας ξεσηκώνω, αλλά αν μη τι άλλο, θεωρώ ότι θα βρει τον τρόπο και θα επικοινωνήσει μαζί σας και θα σας ζητήσει συγγνώμη. Έτσι ερμηνεύω αυτή τη στιγμή τη Βασίλισσα Κούπα, που φυσικά, όπως θα το ακούτε να το λέω συνέχεια, είναι η Βασίλισσα της αγάπης, της πραγματικής αγάπης, της υποστηρικτικής, της θεραπευτικής κλπ. Το θέμα όμως είναι ότι όταν έχω από πάνω τόσο δύσκολες κάρτες και μάλιστα μεγάλη αρκάνα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας πω ότι ξαφνικά θα σβηστούν όλα και θα έρθει να σας πάρει αγκαλιά. Οπότε, επειδή έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα, θα σας πω ότι θεωρώ πολύ πολύ πιθανό να εμφανιστεί κάποια στιγμή και να σας ζητήσει τουλάχιστον ένα συγγνώμη. Και νομίζω ότι και αυτό είναι κάτι έτσι πολύ σημαντικό και το εύχομαι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εδώ τη λευκή μας κολοκύθα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος ή ποια σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας καρτούλα, η εγκράτεια. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη. Η εγκράτεια πάντοτε είναι μια κάρτα που αναφέρεται στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής, καθώς επίσης και στους συμβιβασμούς που πολλές φορές καλούμαστε να κάνουμε στη ζωή μας. Και αναφέρεται στο ότι καλύτερα είναι να μην τραβάμε τα άκρα και να βρίσκουμε τη χρυσή τομή. Είναι μια κάρτα που θέλει ηρεμία, που θέλει ισορροπίες. Φυσικά μπορεί να αναφέρεται και σε συνεργασίες επίσης και είναι πραγματικά εξαιρετική γι' αυτό. Εάν, επειδή είναι κάρτα δική σας και κάρτα βάσης, εάν κάποιος, κάποια από εσάς θέλετε κάτι να κάνετε, κάτι να ξεκινήσετε στη ζωή σας, η κάρτα σας συμβουλεύει τα εξής. Ότι θα χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε έχετε στην κατοχή σας, δηλαδή, ή οτιδήποτε μπορείτε να βρείτε, έτσι. Δηλαδή,
τις γνώσεις σας, την εμπειρία σας, την προσωπικότητά σας φυσικά, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα όλα, γιατί όλα αυτά μαζί θα σας οδηγήσουν στην επιτυχία σε αυτό που θέλετε να κάνετε. Σελήνη, εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Δεν ξέρω αν έχετε φόβους μέσα σας. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε, τι θα πει δεν ξέρω. Ναι, λάθος μου. Λοιπόν, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει φοβίες. Αν υπάρχει, θέλω να μου το γράψετε ρε παιδιά. Και θα το διαβάσω με πάρα πολύ μεγάλη χαρά αυτό το σχόλιο. Το θέμα λοιπόν είναι ότι είναι πάρα πολύ φυσιολογικό και ανθρώπινο να έχουμε φοβίες και φόβους πολλούς, αλλά στατιστικά είναι αποδεδειγμένο ότι η πλειοψηφία, το 90% των φόβων μας δεν επαληθεύονται ποτέ, και αν δεν μπορούμε να τους ξεπεράσουμε, και κάτι πρέπει να κάνουμε όμως, έτσι, κάτι οπωσδήποτε, είναι κάτι που πρέπει να γίνει και εμείς μπορεί να φοβόμαστε να το κάνουμε. Παίρνουμε αγκαλιά το φόβο μας και προχωράμε. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Από την άλλη, επειδή είναι μία κάρτα που έχει βγει στις πρώτες ενέργειες και πιθανότατα είναι δική σας, σας αφορά δηλαδή προσωπικά, να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και πάρα πολύ προσεκτικοί στο ποιον εμπιστεύεστε και τι πιστεύετε για τον κάθε άνθρωπο ή για αυτά που σας μεταφέρει, γιατί όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα, το ψέμα, η εξαπάτηση επίσης είναι αναμενόμενα με την εμφάνιση αυτής της κάρτας. Άρα προσέχετε πάρα πολύ τι πιστεύετε και ποιον εμπιστεύεστε. Ακόλουθος κούπα, μάλιστα. Υπάρχει βεβαίως, γιατί όχι, η περίπτωση να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί είστε πολύ ερωτευμένες ή πολύ ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο και μπορεί να είναι και κάτι σχετικά καινούριο. Θα το δούμε. Λοιπόν, ή εν πάση περιπτώσει δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία στο σημερινό θέμα. Ό,τι και αν είναι, το ξέρετε εσείς, γιατί εδώ είναι δικές σας ενέργειες. Πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρουσα κάρτα αυτή. 8 κούπα. Είναι σαν να μας απαντάει, έτσι, να ξέρετε. Δηλαδή αμέσως με τη μία πήραμε απάντηση. Μούσα σπαθί. Συγγνώμη, όχι σπαθί, μπαστούνι. Ήλιος. Wow. 10 σπαθιά. Τι λες τώρα. Όχι, 10 μπαστούνια. Συγγνώμη παιδιά, έχει άλλες ονομασίες εδώ. Δεν χρησιμοποιεί την ορολογία της κλασικής ταρό και μπερδεύομαι. Με συγχωρείτε, αλλά τελευταία στιγμή το βρίσκω. Λοιπόν, εδώ είναι μπαστούνια, εδώ είναι τα σπαθιά, 4 σπαθί. Και άλλη μια καρτούλα και 6 πεντάκτηνα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Όπως σας είπα, η πρώτη κάρτα αμέσως μας απαντά ότι κάποιος πραγματικά σας σκέφτεται και βασανίζεται. Γιατί το 8 κούπα είναι μια κάρτα που συνήθως απεικονίζεται με κάποιον που έχει γυρίσει την πλάτη και έχει φύγει. Το θέμα όμως είναι ότι αυτός ο κάποιος ή η κάποια δεν έχουν φύγει επειδή είχαν κάποιο πρόβλημα μαζί σας ή επειδή ήταν δυσαρεστημένοι οτιδήποτε. Έχουν φύγει γιατί έπρεπε να φύγουν. Και αυτό έχει καθοριστεί από μία άλλη, ας πούμε, κατάσταση που δεν αφορά τους δυο σας, αυτό θέλω να πω. Υπάρχει πάρα πολύ πάθος, να ξέρετε, από την άλλη πλευρά, πάρα πολύ πάθος. Επίσης, ναι, εδώ υπάρχει η σκέψη και η εστίαση είναι σε εσάς, που έχει αφήσει πίσω. Και υπάρχει θλίψη, στεναχώρια, πικρία, τι κρίμα που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Ο ήλιος είναι πολύ πιθανό να μας δηλώνει ότι είστε ένα πολύ φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου.
καθώς επίσης και ότι μπορεί να αποτελείται και το κέντρο του κόσμου του ή του κόσμου της, τουλάχιστον στη σκέψη τους. 10 μπαστούνι. Το 10 μπαστούνι είναι μία κάρτα που δείχνει τον άνθρωπο που έχει πάρα πολλά βάρη, πάρα πολλά φορτία. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε μία αιτιολόγηση του γιατί έφυγε, ενώ στην ουσία δεν ήθελε να φύγει. Έχουμε μία αιτιολόγηση και η αιτιολόγηση αυτή είναι ότι έχει υποχρεώσεις και πάρα πολλά φορτία. Οι απαιτήσεις στο πρόσωπό του ή στο πρόσωπό της είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Αυτό, να ξέρετε, τον έχει λυγίσει ή την έχει λυγίσει. Δηλαδή, πλέον έχουν φτάσει σε ένα σημείο να μην αντέχουν όλο αυτό το βάρος. 4 σπαθί. Το 4 σπαθί είναι ακριβώς έτσι μία κάρτα που όντως θα μπορούσε να ακολουθήσει μετά το 10 μπαστούνι. Δηλαδή μετά την υπερκόπωση έρχεται εδώ η ανάγκη να ξεκουραστεί, να απομακρυνθεί, να σκεφτεί, να επαναπροσδιορίσει, να θεραπευτεί πιθανότατα ψυχικά ή σωματικά ή και τα δύο. Και το 6 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα η οποία μας δίνει την εξής πληροφορία, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ πιθανό να έχει συνειδητοποιήσει ότι όσο ήσασταν μαζί, εν πάση περιπτώσει, η σχέση σας δεν ήταν ισορροπημένη. Δηλαδή δεν μπορούσε και δεν μπορεί προφανώς ακόμα και τώρα να σας προσφέρει όλα αυτά που σας αξίζουν ή που αντίστοιχα προσφέρατε εσείς. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει 100% απάντηση στο ερώτημά μας, αλλά πάμε να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα να δούμε μήπως και υπάρξει κάποια εξέλιξη. Νομίζω ότι έχουμε μια πάρα πολύ δυνατή απάντηση εδώ και η απάντηση είναι όχι. Και το όχι είναι για τον εξής λόγο, έτσι, κατά τα λοιπά. Το 9 πεντάκτηνο είναι μια καταπληκτική κάρτα, δεν το συζητάω. Είναι μια κάρτα η οποία δείχνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος, είναι αυτάρκης, έτσι, έχει ό,τι χρειάζεται για να είναι καλά. Ο προσωπικός του χώρος είναι πολύ όμορφα φτιαγμένος, ούτως ώστε να νιώθει μέσα ασφάλεια και σταθερότητα και σιγουριά. Αλλά είναι, επειδή είναι εννιάρη, η κάρτα συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και γι' αυτό το λόγο πολλές φορές είναι η κάρτα που δηλώνει τον κατ' επιλογή εργένη. Μπορεί βέβαια ο συγκεκριμένος άνθρωπος να μην είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Σε κάθε περίπτωση, επειδή ήθελα να ανοίξω άλλη μια κάρτα, να δούμε αν πρόκειται να υπάρξει μια εξέλιξη στο μέλλον, εδώ, αναφορικά με σχέση βέβαια, έτσι, είναι μία κάρτα που μας λέει όχι. Γι' αυτό σας το είπα ότι δεν θα υπάρξει επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Ναι, φυσικά και θα εξακολουθήσει να σας σκέφτεται. Δεν τον θεωρώ καθόλου τυχαίο τον ήλιο. Έτσι, ο ήλιος και η Μεγάλη Αρκάνα μας έδωσε πολύ σημαντικές πληροφορίες αναφορικά με τις σκέψεις αυτού του ανθρώπου. Αλλά μέχρι εκεί. Έχουμε ζώδια. Παιδιά, δεν έχουμε καθαρά ζώδια εδώ. Όχι. Το αφήνουμε έτσι. Οκ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτός
ή αυτοί που σε σκέφτονται συνέχεια και βασανίζεται, για να δούμε. Δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, Βασίλισσα Σπαθή. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Είναι η Βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας και οτιδήποτε περιλαμβάνεται σε αυτές τις ενέργειες. Μία κάρτα που έχει συνδεθεί και με το χωρισμό και βεβαίως μία κάρτα η οποία πάρα πολλές φορές δείχνει, προλέγει μάλλον, να το πω πιο σωστά, ότι μία κατάσταση θα ξεκαθαρίσει. Θα καταρρεύσουν οι αυταπάτες, τα ψέματα, τα πάντα όλα. Βέβαια, επειδή είναι δική σας καρτούλα και είναι κάρτα βάσης, είναι πολύ πολύ πιθανό να δείχνει εδώ την ανάγκη σας να μάθετε την αλήθεια. Βασίλισσα Κούπα, μάλιστα, έχουμε μια ωραία παρέα από βασίλισσες. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Βασίλισσα Κούπα λοιπόν, η βασίλισσα της αγάπης, της ανιδιοτελούς και θεραπευτικής αγάπης και ένας άσος μπαστούνι. Τι λες τώρα, έχετε τις πιο εντυπωσιακές πρώτες ενέργειες εδώ. Η αλήθεια να λέγεται. Λοιπόν, άσος μπαστούνι είναι μια εξαιρετική κάρτα. Είναι ο πιο δυναμικός άσος, είναι ο άσος της δημιουργίας. Γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες δημιουργικότητας πάντοτε. Και εδώ λοιπόν έχουμε τον κατεξοχήν άσο της δημιουργίας. Είναι ο άσος που φωνάζει θέλω να δημιουργήσω. Και σε αυτό το επίπεδο, για οτιδήποτε μπορεί να θέλετε δημιουργικό να ξεκινήσετε, είναι μια εκπληκτική κάρτα. Και σας λέει ότι προχώρα, μπορείς να τα καταφέρεις. Τώρα, αν μία άλλη ερμηνεία της κάρτας, μια και κάνουμε και ερωτικό άνοιγμα, είναι ο άσος ο οποίος έχει ταυτιστεί και με την ερωτική πράξη, γιατί έχει έτσι αρσενική ενέργεια, πάθος κλπ. Μάλιστα, οκ, για να δούμε τι θα δούμε από την άλλη πλευρά. Άσος πεντάκτηνο, παιδιά, κοιτάξτε, τι απίθανη απεικόνηση. Απίθανη απεικόνηση. Λοιπόν, ερημίτης. Έξι μπαστούνι. Τρία κούπα. Μάγος. Ακόλουθο σπαθί. Μάλιστα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος αισθάνεται πάρα πολύ μόνος ή μόνη. Πολύ όμως. Αυτό μπορεί να έχει γίνει και κατ' επιλογή, γιατί πολλές φορές μπορεί να κάποιος που αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα, έτσι, που έχει κάποιες επίμονες σκέψεις κλπ. Ή και μεγάλη δυσαρέσκεια για κάτι που μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή του, πολλοί θεωρούν ότι είναι καλύτερο να μείνουν για λίγο καιρό μόνοι τους. Ο άσος πεντάκτηνο βέβαια που προηγείται του ερημίτη, ερημίτης αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, και εδώ όχι. Αυτό είναι το μοναδικό καθαρό ζώδιο. Λοιπόν, ο άσος λοιπόν πεντάκτηνο που προηγείται σίγουρα δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα. Για κάποιους μπορεί να σημαίνει
να δηλώνει μάλλον η κάρτα ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή ακόμα και να εργάζεστε μαζί και να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν σας βλέπει σε καμία περίπτωση σαν κάτι επιπόλαιο. Ούτε σας έβλεπε, ούτε σας βλέπει σαν κάτι περιστασιακό στη ζωή του ή στη ζωή της. Θεωρώ ότι υπάρχουν κάποια σοβαρά θέματα ανάμεσά σας, όπως παραδείγματος χάρη η παρουσία ενός τρίτου προσώπου, είτε από τη δική σας την πλευρά, είτε από την άλλη πλευρά. Οπότε σίγουρα σας σκέφτεται και μπορώ να σας πω, σας παρακολουθεί κιόλας. Με όποιον τρόπο μπορεί, έτσι, με όποιον τρόπο μπορεί. Μέσω social media ή αν έχετε κοινούς γνωστούς, να μαθαίνει τι κάνετε και όλα αυτά. Πολύ μεγάλο πάθος έχουμε εδώ με το 6 μπαστούνι, πάρα πολύ. Η ερωτική έλξη χτυπάει κόκκινο. Έχουμε όμως το θέμα του τρίτου προσώπου και εκεί, ξέρετε, είναι σαν με έναν τρόπο να έχει σηκώσει λίγο τα χέρια ψηλά αυτός ο άνθρωπος και να το έχει πάρει απόφαση ότι δεν γίνεται τίποτα, ότι δεν μπορεί να κάνει οτιδήποτε προκειμένου να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση, είτε να χωρίσει, είτε δεν ξέρω, οτιδήποτε προκειμένου να είστε μαζί. Όπως σας είπα, τον προβληματισμό και τις σκέψεις τις θεωρώ δεδομένες, καθώς επίσης ότι και ιδανικά, έτσι, ιδανικά θέλει να είστε μαζί, να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Το θέμα είναι βέβαια ότι τα καινούρια ξεκινήματα που γίνονται κάτω από την επίδραση του άσου πεντάκτηνο αργούν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή θέλουν ατέλειωτη υπομονή μέχρι να πάρουν μπρος, αλλά από την άλλη, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, υπάρχει μία εξισορρόπηση με την έννοια του ότι έχουμε σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά. Και ένα μακροπρόθεσμο πλάνο βέβαια πάντοτε με τα πεντάκτηνα, έτσι. Δεν είναι εφήμερες κάρτες τα πεντάκτηνα. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική δήλωση. Θεωρώ ότι αν μη τι άλλο θα υπάρξει κάποια κίνηση από την άλλη πλευρά, όχι άμεσα όμως, γιατί βλέπετε εδώ πως η κοπέλα είναι δεμένη χειροπόδαρα εκεί και περιστοιχισμένη από 8 σπαθιά και πάει κάποιος εκεί και τη σταλίνει. Αυτό λοιπόν, έτσι, και την απελευθερώνει. Αυτό λοιπόν σαν μήνυμα μας λέει ότι ο άνθρωπος αυτός κάτι θα γίνει. Κάτι θα γίνει το οποίο νομίζω ότι δεν το περιμένει. Θα γίνει κάτι και ξαφνικά θα απελευθερωθεί από όλα αυτά που σας κρατούν χώρια. Οπότε πιστεύω ότι κάποια κίνηση θα κάνει προς εσάς. Μέχρι εκεί όμως, έτσι, δεν μπορώ να σας πω κάτι παραπάνω ή κάποια εξέλιξη, γιατί υπάρχει μια μακρά διαδικασία, οπότε μπορεί να πραγματοποιηθεί, να επαληθευτεί μάλλον και η πρώτη κάρτα που έχουμε εδώ, ο άσος πεντάκτηνο. Αυτά, δεν νομίζω ότι έχω να σας πω κάτι άλλο. Σαφώς και έχουμε απάντηση στο 100% στο σημερινό μας θέμα. Ναι, βεβαίως σας σκέφτεται πάρα πολύ και βασανίζετε. Αλλά φαίνεται ότι κάτι πολύ ωραίο θα γίνει και θα απελευθερωθεί από ό,τι κι αν είναι αυτό που δημιουργεί τον εγκλωβισμό και τα προβλήματα ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.